Είμαι ο Ζαχαρίας Διαμαντάκης, είμαι εινολόγος, εινοποιός στο Εινοποιείο Διαμαντάκης. Το Εινοποιείο Διαμαντάκης είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, ιδρύθηκε το 2008, είχαμε την πρώτη μας εινοποίηση το 2008, βρισκόμαστε στις Κάτω Ασσίτες και η επιχείρηση αποτελείται από εμένα μαζί με τα δύο μου μεγαλύτερα αδέρφια. Το Μιχάλη, ο οποίος είναι υπεύθυνος του αμπελουργικού κομματιού του εινοποιείου, και τον Γιάννη, ο οποίος είναι υπεύθυνος του εινοποιείου. Καλλιεργούμε περίπου 150 στρέμματα ιδιόκτητους αμπελώνες και δουλεύουμε κυρίως με τοπικές, αλλά και με διεθνείς ποικιλίες σταφυλιού. Κύρια ποικιλία που τα τελευταία χρόνια τη δουλεύουμε αρκετά και εμείς αλλά και το πλήθος εινοποιείων στο νησί είναι το Βιδιανό από τις Λευκές και το Λιάτικο από τις ερυθρές ποικιλίες. Είναι σπουδαίες ποικιλίες, οφείλουμε να τις αναδείξουμε και προσπαθούμε να τις αναδείξουμε κι εμείς όσο μπορούμε περισσότερο, εινοποιώντας κάθε χρόνο, κάνοντας πειραματικά αρκετά πράγματα και παράγοντας κρασιά τα οποία θεωρούμε ότι έχουν εκείνα τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που μπορούν να πάνε τις ποικιλίες ακόμα παρακάτω. Όλη αυτή την περίοδο, από το 2008 μέχρι και σήμερα, μέχρι το 2023, σίγουρα δεν ήταν τα πράγματα εύκολα. Να θυμηθούμε την κρίση, να θυμηθούμε την οικονομική κρίση, να θυμηθούμε την εποχή του κορονοϊού, να θυμηθούμε τώρα την εποχή, το τελευταίο χρόνο του πολέμου και την αύξηση του πληθωρισμού και της ακρίβειας. Όλα αυτά σίγουρα αποτελούν προβλήματα που δεν μας άφησαν ανεπηρέαστους και είναι πράγματα τα οποία ευτυχώς αντιμετωπίστηκαν και αντιμετωπίζονται αρκετά καλά, με αποτέλεσμα να στεκόμαστε και να μπορούμε να αναπτυχθούμε περισσότερο και να μην ξεφεύγουμε από το πλάνο και το στόχο που έχουμε θέσει.